Πολύ καλημέρα, Βούλα. Είσαι μαζί με τον πατέρα Σεραφείμ. Ακριβώς, είσαι καλημέρα σε όλους. Όπως είπες και εσύ, διαβάστηκε σήμερα σε όλους τους ιερούς ναούς της χώρας η επιστολή. Όπως αναφέρθηκε χαρακτηριστικά στην επιστολή, οι εμπνευστές του νομοσχεδίου επιχειρούν την κατάργηση της μητρότητας και της πατρότητας, ενώ θα θέλουν να καταργήσουν και την ελληνική πατροπαράδοτη οικογένεια όπως την ξέρουμε όλα αυτά τα χρόνια. Έγινε μάλιστα εκτενής αναφορά και στην τεκνοθεσία, λέγοντας ότι τα παιδιά αυτά που προέρχονται από ομόφυλα ζευγάρια είναι υποχρεωμένα να ζουν σε ένα περιβάλλον σύγχυσης γονεϊκών φύλων. Έχουμε μαζί μας τον πατέρα Σεραφείμ, ο οποίος θα τοποθετηθεί, θα μας πει τη δική του θέση όσον αφορά στο επικείμενο νομοσχέδιο. Πατέρα Σεραφείμ, ποια είναι η θέση σας? Καλημέρα σας, καλημέρα κύριε Χριστίδη. Καλημέρα. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο σήμερα από το ότι τα βλέμματα όλων πρέπει να είναι στραμμένα στην Εκκλησία, όχι για κάτι επίκαιρο, αλλά γιατί είναι η ημέρα του Κυρίου, Κυριακή. Άρα κάθε τέτοια μέρα τα βλέμματα όλων πρέπει να είναι στραμμένα στην Εκκλησία. Ξεκινώ με αυτό και επιτρέψτε μου να κάνουμε μια διαφορά. Ομόφυλος είναι αυτός που είναι από την ίδια φυλή, δηλαδή Έλληνες, Γάλλοι, Βάσκοι, όποιος λαός τέλος πάντων όπου για φυλή υπάρχει. Άρα δεν έχουμε θέμα γάμου ομοφύλων, γιατί αυτό συμβαίνει. Έχουμε γάμου ομοφυλοφύλων και το γάμου σε εισαγωγικά. Σήμερα λοιπόν στην Εκκλησία μας, όπως σε όλους τους ναούς της χώρας μας, διαβάστηκε η εγκύκλειος που η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος επίκαιρα μπροστά σε αυτό το επέσχυντο νομοσχέδιο που προωθεί η κυβέρνηση νημερώνει το πλήρωμα της Εκκλησίας και ζητά από τον λαό να είναι έτοιμος να αντισταθεί στην πράξη με αυτά τα οποία η κυβέρνηση θέλει να επιβάλλει. Δηλαδή, τι να επιβάλλει? Να αλλάξουμε την ροή του ήλιου. Δηλαδή, να μην βγαίνει ο ήλιος από την Ανατολή, να βγαίνει από τη Δύση. Αυτό μας λέει η κυβέρνηση. Μάλιστα. Και η ατζέντα η οποία προωθεί. Κάτι πήγατε να πείτε, κυρία Χριστίδη, συγγνώμη. Με ποιο τρόπο, πάτερ, εννοείται να αντισταθεί ο κόσμος? Να αντισταθεί ο κόσμος με το πρώτο του όπλο που είναι η προσευχή, και η προσευχή μετακινεί βουνά. Δεύτερον, να αντισταθεί μέσα στην οικογένεια, γιατί εκεί είναι το σημαντικότερο σημείο γνώσης και ενημέρωσης. Να αντισταθεί μέσα στην οικογένεια, ενημερώνοντας και κατευθύνοντας τα παιδιά στην ορθή πράξη. Και να κάνει και πράξεις όπως εμείς. Για παράδειγμα, έχουμε διατηρήσει έως σήμερα και θα τον διατηρήσουμε όσο χρειάζεται τον χριστουγεννιάτικο στολισμό στην ενορία μας. Για ποιο λόγο? Για να πούμε στους κυρίους βουλευτές, τους οποίους τους ειδοποιήσαμε ότι δεν έχουν χώρο στο ναό μας μετά την ψήφο τους, αν αυτοί είναι υπέρ του νομοσχεδίου. Δεν έχουν χώρο γιατί μόνοι τους αφορίζονται. Πριν λίγο είπατε είναι η μέρα του Κυρίου και όλοι θα έπρεπε να έχουμε το βλέμμα μας στραμμένο εκεί. Από αυτό το όλοι εξαιρείτε λοιπόν τους βουλευτές που ψηφίζουν το νομοσχέδιο, τους ομοφυλόφιλους. Κοιτάξτε να δείτε, ο ναός και η Εκκλησία είναι για τα μέλη της. Οι βουλευτές που θα ψηφίσουν αυτό το νομοσχέδιο πάβουν να είναι μέλη της Εκκλησίας, γιατί έρχονται σε αντίθεση με το Ευαγγέλιο. Άρα λοιπόν δεν μπορούν να μπουν μέσα στην Εκκλησία. Δεν έρχεται αυτός ο διαχωρισμός, πάτερ? Όχι. Είναι πολύ λανθασμένη η αντίληψη που παράγει η επικοινωνία των ανθρώπων στο σήμερα σε τι είναι ο ρόλος της Εκκλησίας. Η Εκκλησία δεν είναι μια αγαπουλίστικη ομάδα ανθρώπων. Η Εκκλησία είναι ο θεοίδρυτος θεσμός, ο οποίος εισάγει δια του βαπτίσματος τους ανθρώπους στο χώρο της και τους ενοποιεί με το σώμα του Χριστού. Στο σώμα του Χριστού μπορεί να είναι όλοι οι αμαρτωλοί ενωμένοι εν μετανία, αλλά δεν μπορεί να είναι εκείνοι οι οποίοι νομοθετούν απέναντι στην φύση, απάνθρωπα και ελεεινά εναντίον των παιδιών. Γιατί το νομοσχέδιο αυτό ένα σκοπό έχει: να καταστρέψει ψυχές, να φτιάξει παιδιά τα οποία θα είναι προβληματικά. Προβληματικά τι εννοείται? Έτσι, αυτά δεν τα βλέπουμε. Όταν βλέπουμε έναν σταυρό δίπλα στο ΛΟΑΤΚΙ, εκεί θα είναι το παιδί του σκύλου και της κυρίας Χ. Θα είναι το παιδί του δέντρου και του κυρίου Τάδε.
Αυτά λοιπόν όλα έπονται. Αλλά σας επαναλαμβάνω, δεν μπορεί ο ήλιος να βγαίνει από τη Δύση γιατί το θέλει ένας κυβερνήτης ή κάποια μικρή μειονότητα. Πάτερ Σεραφείμ, τι εννοείται προβληματικά παιδιά? Να μπείτε μέσα στο διαδίκτυο και να αναζητήσετε, κάντε το όμως, να αναζητήσετε συνεντεύξεις και διηγήσεις παιδιών που μεγάλωσαν σε τέτοιες συνθήκες στην Αμερική, η οποία είναι η μητέρα κάθε κακού, η σύγχρονη Αμερική, να αναζητήσετε συνεντεύξεις και αφηγήσεις των παιδιών που μεγάλωσαν σε τέτοιες συνθήκες. Κάντε το και μην κρύβετε την αλήθεια από το λαό. Το να παράγετε ό,τι η κυβέρνηση σας προβάλλει. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Έχουμε δει πολλές συνεντεύξεις παιδιών αυτών των οικογενειών. Είναι μια χαρά παιδιά με όραμα, με όνειρα. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο τα διαχωρίζετε. Εδώ στην Ελλάδα, έχουμε δηλαδή τέτοια παιδιά στην Ελλάδα. Εδώ στην Ελλάδα, ναι, βεβαίως. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό? Είναι νόμιμο? Υπάρχει νομιμότητα σε αυτή την υπόθεση? Υπάρχουν αυτά τα παιδιά. Αντιμετωπίζονται σαν μονογονεϊκές οικογένειες, Πάτερ, αλλά φυσικά και υπάρχουν. Και αυτό το νομοσχέδιο αυτά τα παιδιά έρχεται να προστατέψει. Αυτά τα παιδιά λοιπόν. Δεν έρχεται να προστατεύσει τα παιδιά. Θα δείτε, μακάρι να ζήσετε πολλά χρόνια και να υπάρχει και κόσμος. Γιατί έτσι όπως το πάει η διεθνής κατάσταση, θέλει να φέρει τη Δευτέρα Παρουσία και την καταστροφή του κόσμου όσο πιο σύντομα γίνεται. Γιατί όταν σταματήσουν να υπάρχουν άνθρωποι που θα προσεύχονται, έτσι μας είπε ο Χριστός μας, θα έρθει το τέλος. Και αυτό το τέλος κάποιοι το θέλουν να το φέρουν συντομότερα. Γιατί, πέστε μου σας παρακαλώ πολύ, εάν έτσι γίνουν όλοι, ποιος θα φτιάχνει παιδιά για να αγοράζουν κάποιοι? Ποιος θα τα φτιάχνει τα παιδιά για να τα αγοράζουν κάποιοι? Γιατί ξέρουμε μέχρι σήμερα ότι η παρένθετη μητρότητα, την οποία επαγγέλλεται αυτό το νομοσχέδιο ως επακόλουθο που θα έρθει με την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, θα έχει αυτή την κατάσταση. Έτσι, αγορά, λευκή σάρκα. Κάποτε τα πολεμούσαμε, τώρα τα κάνουμε και με νόμο. Δεν είναι απαραίτητο όμως αυτό, γιατί οι παρένθετες μητέρες αρκετές φορές έχουν βοηθήσει ανθρώπους, μητέρες που δεν μπορούν να κάνουν παιδιά, γυναίκες που δεν μπορούν να κάνουν παιδιά. Εκεί λοιπόν, όταν αυτό δεν μπαίνει μέσα στα όρια της ηθικής, η οποία βάζει την κάθε μητέρα που γεννά να διακόψει τη σχέση της με το παιδί που γεννά, και το παιδί που γεννήθηκε από μια μητέρα να μην έχει την επαφή με την μητέρα που το γέννησε, πέραν της ηθικής του πράγματος θα πρέπει να δούμε και τη φυσιολογία. Εμείς που μπορεί να γεννηθήκαμε από μια μάνα που πέθανε στη γέννα, αγκαλιάζαμε τον τάφο της και λέγαμε η μάνα μου. Εκείνα τι θα λένε, ποια θα είναι η μάνα τους? Διαγράφουμε δηλαδή την μητρότητα, Πάτερ, διαγράφουμε την πατρότητα για να ικανοποιήσουμε. Δεν μιλάμε γι' αυτό αυτή τη στιγμή, γιατί έχει βγει από το τραπέζι για τη συγκεκριμένη φάση και στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Κοιτάξτε να δείτε. Μιλάμε για την προστασία αυτών των παιδιών. Έχει βγει από το τραπέζι γιατί τα σχέδια των πολιτικών είναι συγκεκριμένα. Λοιπόν, έχει βγει από το τραπέζι για να περάσει το νομοσχέδιο ο κυβερνήτης μας, ο άθεος αυτός άνθρωπος, ο αφορισμένος εξιδίας θελήσεως. Έτσι, τον έχετε δει να εκκλησιάζεται τις Κυριακές, να κοινωνάει, άρα λοιπόν μόνος του έχει βγάλει τον εαυτό του εκτός εκκλησίας. Αυτός λοιπόν μας περνάει σήμερα την υπόθεση αποκόπτοντας την ιστορία της μητρότητας και της παρένθεσης, για να έρθει αύριο το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και να το επιβάλλει, πληρώνοντας και πρόστιμο η Ελλάδα μας, έτσι, να χαλάσουμε και λίγα ακόμα ευρώ, γιατί παίζουν με ό,τι δεν πρέπει να παίζουν. Να θέσω λίγο το ερώτημά μου, γιατί δεν θέλω να έρθω, Βούλα μου, συγγνώμη, δεν θέλω να έρθω σε ευθεία αντιπαράθεση με αυτό που πρεσβεύετε και το σέβομαι. Αλήθεια σας λέω. Θέλω όμως να θέσω αυτό το ερώτημα. Είναι η φύση. Η φύση πάει. Πολύ ωραία. Να αλλάξει η φύση. Εγώ δεν θέλω να κάνουμε αυτή τη στιγμή έναν διάλογο επιθετικό που θα βάλουμε στο τραπέζι αυτό που πρεσβεύει η φύση, τι πιστεύει ο καθένας μας. Θέλω πρακτικά να σας ρωτήσω, αυτά τα παιδιά που η Εκκλησία δεν μπορεί να κάνει τίποτα απέναντι στο αν θα γεννηθούν ή δεν θα γεννηθούν. Όπως δεν μπορεί να κάνει τίποτα και απέναντι στο αν θα γεννηθούν από έναν κακοποιητικό πατέρα που τα δέρνει, από έναν πατέρα που τα βιάζει, από μία μητέρα που τα παρατάει. Πολλά μπορεί να κάνει η Εκκλησία. Εδώ είναι ένα λάθος σας. Έτσι, η Εκκλησία, να το σταματήσει? όταν τότε μπορούμε αυτός να σταματήσουμε... ο κακοποιητικός πατέρας έχει μεγαλώσει μέσα στην αγκαλιά της Εκκλησίας, δεν θα ήταν κακοποιητικός πατέρας.
Ξέρετε πόσοι κακοποιητικοί πατέρες είναι τις Κυριακές στην Εκκλησία? Ζούμε τέτοιες καταστάσεις. Ωραία. Παρόλα αυτά τα παιδιά λοιπόν υπάρχουν. Ενώ αυτά που είναι πραγματικά κακοποιημένα παιδιά. Εδώ μιλάμε όμως για ένα θέμα το οποίο έρχεται να προστατεύσει αυτά τα παιδιά, τα οποία θα υπάρξουν, δεν μπορεί να το σταματήσει κανείς. Υπάρχει δυνατότητα προστασίας των παιδιών με νομοθετικές ρυθμίσεις, οι οποίες δεν θα έρχονται σε αντίθεση με την ελληνική γλώσσα για τον όρο γάμος και με τη φύση. Εφόσον υπάρχουν τέτοια παιδιά, εάν έχουμε πολιτικούς οι οποίοι τα αγαπούν, γιατί δεν τα αγαπούν, παίζουνε, λοιπόν, θα κάνουν τους νόμους τους και τις τροπολογίες τους ώστε να προβλέπονται καταστάσεις που θα αφορά αυτές τις περιπτώσεις. Μην παίζουμε όμως με πράγματα τα οποία είναι φωτιά και θα μας κάψουν. Πάτερ, αν έρθει ένα παιδί από μια τέτοια σχέση, θα το βαφτίσετε? Όχι φυσικά, γιατί ο νηπιοβαφτισμός ήρθε στην Εκκλησία ως επιλογή και απέτηση της χριστιανικής οικογένειας. Δεν ήρθε ως επιβολή της Εκκλησίας. Βαφτίζονται τα νήπια γιατί έχουμε χριστιανικές οικογένειες. Μία οικογένεια που θα αναπτύξει τα παιδιά της χριστιανικά και με την εγγύηση του αναδόχου μπορεί να βαφτιστούν τα παιδιά της νήπια. Μία οικογένεια η οποία εκ προημίου έχει απορρίψει τον νόμο του Ευαγγελίου δεν μπορεί να γίνει ένα παιδί δικό της μέλος της Εκκλησίας. Εφόσον το παιδί γίνεται μέλος της Εκκλησίας, γιατί ο πατέρας και η μάνα θα το καθοδηγήσουν χριστιανικά. Πάντως όμως σήμερα με αρκετούς πιστούς μου είπαν ότι είναι αντίθετοι με αυτό που εσείς λέτε, με αυτό που λέει η Εκκλησία, ότι δεν θα βαπτιστούν τα παιδιά. Όλοι μου λένε ότι είναι παιδιά του Θεού, ότι πρόκειται για το ιερότερο μυστήριο της Εκκλησίας. Και γιατί τιμωρείτε το παιδί? Καταλαβαίνω απόλυτα αυτήν τη θέση του λαού. Όχι, χρησιμοποιείτε λανθασμένους όρους. Λανθασμένους όρους. Δεν είναι τιμωρία, είναι δώρο στο παιδί να του δώσει την δυνατότητα να επιλέξει την εκκλησία στην οποία θα ανήκει με τη συνείδησή του. Ένα αυτό. Δεύτερον, να απαντήσω στο προηγούμενο. Γιατί ο λαός μας αγαπητικά, έτσι, μπορεί να νιώθει για τον καθέναν αυτό το οποίο εκφράζει όπως διατείνεστε. Όμως ο λαός μας όταν θα σταθεί απέναντι στον εκκλησιαστικό νόμο που λέει ότι βαφτίζουμε παιδιά χριστιανικών οικογενειών και το κατανοήσει, φυσικά δεν θα έχει αυτήν την άποψη. Απλά οι Έλληνες Ορθόδοξοι είμαστε ακατήχητοι, γιατί οι γονείς μας επιλέγουν πάντα λάθος νονούς, οι οποίοι δεν κάνουν σωστά το έργο της κατήχησης, με αποτέλεσμα οι Ορθόδοξοι χριστιανοί να είναι Ορθόδοξοι γιατί βαφτίστηκαν και όχι γιατί κατηχήθηκαν. Με ευθύνη και για το σχολείο, με ευθύνη για την πολιτεία εξ αυτού, με ευθύνη και της Εκκλησίας, η οποία δεν σταματά να τελεί γάμους ανθρώπων οι οποίοι έρχονται με αλεξίπτωτο στο ναό και δεν τους ξέρει κανείς. Δεν σταματά. Βεβαίως είναι ευθύνη της Εκκλησίας. Πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε γάμους και βαφτίσεις. Η επιλεκτική αγκαλιά που μας παρουσιάζεται, δεν θα έπρεπε η Εκκλησία να έχει μια αγκαλιά για όλους τους ανθρώπους? Δεν θέλετε να επιστρέψουν οι νέοι μέσα στις εκκλησίες? Όχι. Πρέπει να διαχωρίσετε τα πράγματα. Δεν είναι θέμα αγκαλιάς για τους ανθρώπους. Κάθε άνθρωπος έχει την αγκαλιά του στην Εκκλησία. Κάθε αμαρτωλός έχει την αγκαλιά του στην Εκκλησία, όμως εκείνος ο οποίος με νόμο επιβάλλει αντίθεση στη φύση δεν μπορεί να είναι μέλος της Εκκλησίας. Γιατί η Εκκλησία είναι αυτή η ίδια η φύση. Ο Θεός δεν μπορεί, καλή μου, να βγαίνει ο ήλιος από την Δύση. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Πάτερ, ο μόνος που μπορεί να το κάνει, να βγάλει τον ήλιο από τη Δύση, είναι ο Θεός. Αυτό λοιπόν τον Θεό δεν μπορούμε να τον αντικαταστήσουμε. Εμείς αντιστεκόμαστε και σας λέω ότι θα κρατήσουμε το χριστουγεννιάτικο στολισμό για να φαίνεται ο γεννημένος Χριστός, η μητέρα του και ο πατέρας κατά τον νόμο, όχι φυσικός πατέρας, έτσι. Δείτε λοιπόν πως μέσα στην Εκκλησία έχουμε πρόθεση από τα όσα έγιναν με τη γέννηση του Χριστού. Μια τελευταία ερώτηση. Να λάβουμε και τις όποιου τύπου οικογένειες μέσα στη φύση μπορεί να υπάρξουν. Μια τελευταία ερώτηση, Πάτερ. Στις 14 και 15
Στις 14 και 15 Φεβρουαρίου αναμένεται να ψηφιστεί το νομοσχέδιο στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Ποια θα είναι η στάση σας μετά, γιατί μιλάτε και στην επιστολή που στείλετε προς τους βουλευτές για δημοψήφισμα? Κοιτάξτε να δείτε. Ξέρουμε πολύ καλά πώς λειτουργεί η πολιτεία. Οι εκάστοτε δημοκρατικά, εισαγωγικά στη λέξη, εκλεγμένες κυβερνήσεις, γιατί δεν λένε την αλήθεια πρώτων των εκλογών τους για ό,τι έχουν να κάνουν μπροστά, ώστε να ξέρει ο λαός μας τι ψηφίζει. Λοιπόν, δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο παρά προσευχή και ενημέρωση. Ένα αυτό. Δεύτερον, να εμποδίσουμε, όπως εμπόδισε ο Αμβρόσιος Μεδιολάνων τον Μεγάλο Θεοδόσιο, την είσοδο στην εκκλησία του κάθε βουλευτή, στο ναό δηλαδή, του κάθε βουλευτή ο οποίος αμετανόητος θα εισέλθει για να δείξει την παρουσία του στο ναό, γιατί μόνο γι' αυτό εισέρχονται στους ναούς οι περισσότεροι. Ευχαριστούμε πολύ, Πάτερ. Θα εμποδίσουμε όσο Αμβρόσιος το Θεοδόσιο την είσοδο των βουλευτών στο ναό. Καταλάβαμε. Τη θέση σας είναι ξεκάθαρη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Βούλα μου, ευχαριστούμε πολύ. Σε περιμένουμε πίσω.